Dalton Highway, or Alaska Route 11, is a 666 kilometers or 414-mile road in Alaska. It begins at the Ellopia Highway north of Fairbanks and ends at Dead Horse near the Arctic Ocean and the Prudhoe Bay oil fields. Συστέλνουμε το αυτοκίνητο. Εντάξει, αυτοκίνητο δεν το λες, τριαξονικό δεν το λες, κοιτάξτε τι κουβαλάμε. The road was initially built in 1974 as a supply route for the Trans-Alaska Pipeline System, and its named after James Dalton, the Alaska-born engineer who directed and supervised its construction. A small clap for the road. When you think about being on the road all day long, you know, well, they give you the paper ones and you got a plastic lid on it. Well, then you hit a bump or you go to grab it and then the plastic lid comes off and then you're spilling coffee all over, so I figured it'll last me all day. That's the best way to go. Maybe. Okay, so the trees that are out here, the shorter trees, they're close to 100 years old because they only get water for 3 months, so they don't grow, you know, as fast as other trees do. The highway runs parallel to the Trans-Alaska Pipeline System, and despite its black, isolated and remote setting, it is often navigated by anything up to 150 trucks in summer and 250 trucks in the winter. I asked my landlord, I said, hey, if I was to buy land, where would I buy land? He goes, always look for the birch tree and build there. He goes, if you buy where the pine tree is, you don't want your house is going to sink, so, and you're going to have to jack it up or, you know, a couple times. Few roads in the world offer the degree of isolation as the James Dalton Highway. Και φτάνουμε στο σημείο από όπου ξεκινάει ο αυτοκινητόδρομος Dalton. Θεωρείται ότι είναι ο πιο μοναχικός και πιο επικίνδυνος δρόμος στον κόσμο. Θα έχει πάρα πολύ πλάκα. Yes! Φτάνουμε σε λίγο στο 25ο μίλι, γνωστό ως η γωνία του 25ου μιλίου. Αυτό είναι μια πολύ σημαντική γωνία του δρόμου. Ερχόμενα προς το Fairbanks στα φορτηγά, έχουν αναπτύξει τόσο πολύ ταχύτητα που σε εκείνο το σημείο το συγκεκριμένο πάρα πολλά από αυτά έχουν φύγει από τον δρόμο, αποτέλεσμα να μας κατοξούν οι οδηγοί. The road itself is mostly gravel, very primitive in places, and small vehicles and motorcycle traffic carry significant risk. The nearest medical facilities are in Fairbanks and Dead Horse. Αυτή τη στιγμή περνάμε τη γέφυρα Euphony, που είναι ο μεγαλύτερος ποταμός της Αλάσκα. The Yukon River is such a giant. No words can accurately describe the scale of things along its more than 2,000-mile length. And if you need to be on one side of the river at a certain point, you better start many miles in advance getting to that side. Βρισκόμαστε στην είσοδο του Αρκτικού κύκλου, στο Dalton Highway. Βλέπετε εδώ πέρα στο χάρτη, στην ουσία ο Αρκτικός κύκλος είναι μια νοητή γραμμή η οποία ξεχωρίζει τον υπόλοιπο πλανήτη από το αρκτικό κομμάτι του. Πώς μεταφράζεται αυτό? Ότι σε αυτό το σημείο 2 φορές το χρόνο ο ήλιος ούτε ανατέλει ούτε δίνει.
anyone embarking on a journey on the Dalton is encouraged to bring survival gear. Ακούει για αρκτικό κύκλο, φαντάζεστε πολλά χιόνια, χειμώνα, καλοκαίρι. Αυτή τη στιγμή είμαστε μέσα στον αρκτικό κύκλο, είναι το τέλος του καλοκαιριού, έχουν αρχίσει να κυτρινίζουν τα δέντρα και η φύση θα πάρει μία εβδομάδα, όχι παραπάνω, μέχρι να κυτρινίζουν όλα και να προετοιμαστεί το περιβάλλον για τη χειμερινή του περίοδο. The shorter I become. Look at this place. Change just to drive up the snow and ice. We also use it to go through the mud too. Yes, I drove it. Yes. Oh, yes. Η ρόδα είναι πιο ψηλή από μένα, αλλά το οδήγησα γιατί φοράω το μαγικό καπέλο. Στην Ελληνική Πυροσβεστική Έδρα, λοιπόν, στην Αλάσκα, 200 μίλια από τον Ατλαντικό ωκεανό. Παρατήσει τις παραδοσιακές τους εργασίες, δηλαδή ψάρεμα, κυνήγι κτλ. Δουλεύουν περισσότερο σε εγκαταστάσεις πετρελαίου που βρίσκονται εδώ πάνω, στο Fairbanks και στον αρκτικό κύκλο.
Λοιπόν, είμαστε ακόμα στο Dalton, έχουμε μπροστά μας άλλα 350 μίλια για να φτάσουμε στο Fairbanks. Μάθαμε για τις αρκούδες, έχει πάρα πολλές αρκούδες εδώ. Εάν σε πλησιάσει καφέ αρκούδα, μπορείς να την ξεγελάσεις, να ξαπλώσεις και να κάνεις ότι είσαι πεθαμένος και θα σε αφήσει ήσυχο. Έχουμε όμως και τις μαύρες αρκούδες, οι οποίες μαύρες αρκούδες δεν σε αφήνουν με τίποτα. Για την μαύρη αρκούδα, αν σε κυνηγήσει και δεν έχεις όπλο μαζί σου, συνήθως όλοι κουβαλούν όπλα, εάν δεν έχεις όπλο, βάζεις το χέρι μέσα στο στόμα της μαύρης αρκούδας για να τις κλείσεις στον αεραγωγό. Βέβαια θα χάσεις ένα χέρι, αλλά δεν είναι ένα χέρι μπροστά στην νεότητα, δηλαδή στο να ζήσει. Και μετά έχουμε την πολική αρκούδα, η οποία πολική αρκούδα είναι χειρότερη από τις δύο. Εάν δεις πολική αρκούδα, θα τη δεις μια φορά και μετά πρέπει να τρέξεις να πάρεις το όπλο σου. Γιατί η πολική αρκούδα θα σε κυνηγήσει, είσαι το θύραμά της. Οπότε θα σε περιτριγυρίσει μέχρι να βρει την ευκαιρία που θα της γυρίσει την πλάτη για να σου ορμήξει. Γιατί ακόμα και αν δεν πεινάει, θα πεινάσει εκείνη την ώρα. Το νερό εδώ είναι τόσο μπλε, ένα πολύ περίεργο μπλε, που δεν το βλέπουμε στα υπόλοιπα ποτάμια, γιατί μάλλον καταλήγει εδώ από παγετώνες. Γι' αυτό έχει αυτό το γαλάζιο, το περίεργο. Βέβαια εμείς στην Ελλάδα το έχουμε πολύ συχνό φαινόμενο, αλλά αυτό το συγκεκριμένο μπλε έρχεται από παγετώνα που λιώνει.